Το σουτ, διώχνει ο Τζόρβας, θα να διώξει out. Από το Σεφτσένκο, ευκαιρία των Ουκρανών. Παλιά του Καραγκούνη, δεν σηκώθηκαν οι Ουκρανοί, κοιτάξτε. Και παίρνει την κεφαλιά ο Σαμαράς δίπλα από το δοκάρι, με τον Πιατόφ εξουδετερωμένο. Η απάτη. Αλίεφ, Τζόρβας, μεγάλη απόκριση. Στο 18. Δημοκρασία, αλλά κοιτάξτε εδώ, καθαρά. Είναι ακριβώς την ίδια ευθεία την ώρα που γίνεται η παλιά του Σαμαρά. Και το πλασέ υποδειγματικό. 0-1. Και τώρα ελάτε, οι Ουκρανοί να μας πάρουν την πρόκριση. Χρειάζεται 2 γκολ. Εδώ, κοιτάξτε. Ρακίτσκι, διώχνει ο Τζόρβας, παραφεύγει πλάγια. Γιαρμολένκο είναι εκεί. Γύρισε ο Μιλεύσκι, Σεφτσένκο, διώχνει ο Τζόρβας. Και εκεί είναι ο Σπυρόπουλος. Το σουτ, διώχνει ο Τζόρβας. Την μπάλα έξω.